να κοζάρετε πως γίνεται η στιθόπλευρα αιμοσχαρίσια. Θα πλερώ. Πρώτα βγάζουμε αυτό εδώ, τη μεμβράνη. Την έχω βγάλει τη μισή, αλλά για να το βλέπετε πως γίνεται. Γατάκια. Δεν μπαίνει το κάπνισμα μέσα στο κρέας άμα είναι αυτό, η μεμβράνη. Οπότε το πρώτο στάδιο έφυγε. Κοιτάξτε και λίγο εδώ το εργαλείο. Φουλ να είναι, Μαριάνθη. Να φαίνομαι λίγο, σε παρακαλώ πολύ, λίγο πίσω. Τώρα βγαίνει το κρέας μόνο. Και το κρέας. 4,5 κιλά. Είναι βάρη. Τι είναι αυτό? Στιθόπλευρα. Όχι, εννοώ αυτό εδώ. Γιατί? Είναι φιλεταρισμένο από το μάστορα και έτοιμο να μαριναριστεί. Θα φάμε καλά μάλλον. Τα λέμε.